Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο Compass. Το Compass αποτελεί ένα πρόγραμμα Erasmus Plus σχεδιασμένο ειδικά για τους διαχειριστές και υπεύθυνους φροντίδας που εργάζονται σε υπηρεσίες φροντίδας ηλικιωμένων. Στόχος του προγράμματος είναι να ενισχύσει τους επαγγελματίες αυτούς, βοηθώντας τους να προσαρμόσουν τις δεξιότητές τους προκειμένου να παρέχουν ηγετικές ικανότητες με βάση την προσωποκεντρική φροντίδα. Επιπλέον, στόχος είναι η αποτελεσματική υποστήριξη των εργαζομένων πρώτης γραμμής στην εφαρμογή των υπηρεσιών του. Σύμφωνα με τους Ράστινγκ και Μπράτλεϊ, συζήτηση ομάδας εργασίας ορίζεται συστηματική συζήτηση της εργασιακής εμπειρίας μεταξύ μικρών και σταθερών ομάδων επαγγελματιών, η οποία βασίζεται στον αναστοχασμό. Το Compass με θέμα προώθηση της ικανότητας του αναστοχασμού των διαχειριστών και υπευθύνων φροντίδας σχεδιάστηκε ως μια δημιουργική λύση προκειμένου να συζητηθούν οι αβεβαιότητες και οι ανησυχίες που σχετίζονται με την εργασία, προσφέροντας ευκαιρίες για αλλαγή και ανάπτυξη. Μέσω της συζήτησης της ομάδας εργασίας, οι επαγγελματίες αποκτούν τη δεξιότητα να παρατηρούν και να αναστοχάζονται κατά τη διάρκεια διαφόρων φάσεων της εργασίας τους. Οι συζητήσεις της ομάδας εργασίας του Compass θα βοηθήσουν τους διαχειριστές και υπεύθυνους φροντίδας να κατανοήσουν πώς να ενθαρρύνουν το προσωπικό τους να υιοθετήσει νέες πρακτικές πιο ρεαλιστικές και αποτελεσματικές για την αντιμετώπιση των πραγματικών αναγκών των ασθενών και να ξεφύγουν από τους παραδοσιακούς τρόπους παρέμβασης που συχνά προκύπτουν ως άμυνα απέναντι στο άγχος. Μεταξύ άλλων, οι συζητήσεις της ομάδας εργασίας του Compass θα βοηθήσουν τους διαχειριστές και υπεύθυνους φροντίδας να ενισχύσουν την εργασιακή τους ευημερία και την αίσθηση της κανονικότητας σε σχέση με τις βασικές προκλήσεις μέσω της συμβολής ολόκληρης της ομάδας. Επιπλέον, θα προσφέρουν ίση υποστήριξη, προσφέροντας στα μέλη της ομάδας την ευκαιρία να μάθουν, να εμπιστευτούν και να ακούσουν ο ένας τον άλλο, διευκολύνοντας τις σκέψεις για εναλλακτικές προσεγγίσεις με τη συμβολή ενός ανεξάρτητου επαγγελματία. Ως επικεφαλής της διαδικασίας εφαρμογής της προσωποκεντρικής φροντίδας, οι διαχειριστές και υπεύθυνοι φροντίδας θα βελτιώσουν τις ηγετικές τους δεξιότητες και θα ενισχύσουν τα ωφέλη της φροντίδας στον χώρο εργασίας τους. Εγγραφείτε σήμερα για να αναπτύξετε αναστοχαστικές πρακτικές, να ενισχύσετε τις ηγετικές σας ικανότητες και να βελτιώσετε τα αποτελέσματα της φροντίδας στον οργανισμό σας.